Μάγκες. Θέλω να μιλήσω στον ιδιοκτήτη. Ναι σου φίλε, τι τον θέλεις? Πολάροντας, που είναι ο ιδιοκτήτης. Μισό λεπτάκι. Αφεντικό μου! Άκουσα με ζητάς. Τι θέλεις, κουρεματάκι? Σου μοιάζουν να χρειάζομαι κούρεμα. Ένα κουρεματάκι το χρειάζεστε. Πόσα θες για το μαγαζί? Λέγε γρήγορα γιατί έχω να κάνω κι άλλα takeover. Τι λέτε, ρε, για να τα αγοράσεις? Δεν πουλιέται το μαγαζί, φιλέ. 200 χιλιάρικα μετρητά. Αδερφέ μου, έλα μου! Κάθισε από εδώ, κάθισε αδερφέ μου, έλα εδώ. Κάτσε. Κριστιαν, φέρεσαι ένα γαλένα φρέντες μέσα στο παλικάρι. Καπουτσίνο. Καπουτσίνο. Αγοράκι μου εσύ. Άλλο ένα πετυχημένο deal που προφανώς δεν θα γίνει. Γιατί το μαγαζί είναι τα πάντα για μένα. Αλλά θέλω να μου πεις την αλήθεια. Εσύ δεν θα δίνεις για 200 χιλιάρικα? Απάντησε μου στα σχόλια.